Καλώς ήρθατε στο Έχεις 2 λεπτά. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα ζήτημα σημαντικό, ένα ζήτημα που αγγίζει πολλούς από εμάς ή τους κοντινούς μας ανθρώπους, την παχυσαρκία. Την παχυσαρκία προφανώς όχι ως ένα ζήτημα αισθητικής, αλλά ως μια χρόνια νόσο η οποία σύμφωνα με τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας αφορά 1 δισεκατομμύριο ανθρώπους παγκοσμίως. Στην Ελλάδα, 1 στους 3 ζει με παχυσαρκία. Στο χρόνο που θα περάσουμε μαζί θα συζητήσουμε και θα αναζητήσουμε απαντήσεις στα ερωτήματα που μπορεί να έχει ο καθένας μας, όπως για παράδειγμα το πότε μιλάμε για κάτι παραπάνω από λίγα περιττά κιλά, ποιες είναι οι σύγχρονες λύσεις οι οποίες πραγματικά δουλεύουν, αλλά κυρίως και το πώς μπορεί ο καθένας να ζητήσει βοήθεια χωρίς ντροπή. Ένα θέμα για το οποίο διαβάζουμε πάρα πολλά. Οι πληροφορίες τις οποίες έχουμε είναι καθημερινά πολυάριθμες. Άλλοτε μας μπερδεύουν, άλλοτε μας βοηθούν, οπότε η συμβολή των ειδικών ήταν και παραμένει επιβεβλημένη σε ένα τέτοιο θέμα. Γι' αυτόν ακριβώς το λόγο έχουμε σήμερα 2 εκλεκτούς καλεσμένους, τη Φωτεινή Βασιλοπούλου, διευθύντρια του περιοδικού Β, του Β.gr και του iMummy, η οποία μέσα από τη δουλειά της έχει ασχοληθεί σε βάθος με το ζήτημα της παχυσαρκίας, και τον γιατρό κύριο Σωτήρη Αδαμίδη, ο οποίος είναι παθολόγος, διευθυντής της Αλφα-Παθολογικής Κλινικής του Ιατρικού Κέντρου Αθηνών, διευθυντής Lifestyle Medicine και πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Εταιρείας για το Διαβήτη, το Μεταβολικό Σύνδρομο και την Παχυσαρκία. Σωστά, τα είπατε όλα. Τα είπα όλα. Εντάξει, το άγχος. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαστε σήμερα εδώ και δεχθήκατε την πρόσκλησή μας. Και εγώ σας ευχαριστώ. Και είμαι σίγουρη ότι έχετε δει τόσα περιστατικά που θα μας καθοδηγήσετε ουσιαστικά και πρακτικά. Αυτό έχει 2 όψεις ανάγνωσης. Το ότι είναι πολλά είναι δύσκολο για τον τόπο και γενικά για την παγκόσμια κοινότητα της παχυσαρκίας. Και είναι και καλό γιατί έχουμε μια εμπειρία που μπορούμε να την αξιοποιήσουμε για να βοηθήσουμε τον κόσμο. Ξεκινάω λοιπόν με την προφανή ερώτηση. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας αναφέρει ότι 1 δισεκατομμύριο άνθρωποι ζουν με παχυσαρκία. Είναι αυτό που λέμε μια σιωπηλή επιδημία, είναι αυτό που λέμε χρόνια νόσος? Είναι χρόνια νόσος, δεν είναι καθόλου σιωπηλή, αν κρίνουμε από το ότι φωνάζει ότι χρειάζεται ο κόσμος βοήθεια. Και γι' αυτό το λόγο γίνεται και όλη αυτή, αν θέλετε, και από τα ΜΜΕ και από εσάς και από όλο τον κόσμο, η προσπάθεια να βοηθηθεί αυτή η τεράστια κοινότητα των ατόμων που έχουν ξεπεράσει μεταβολικά τα όρια. Και γι' αυτό το λόγο επιμένω ότι δεν είναι καθόλου σιωπηλή. Μπορεί να είναι σιωπηλή με την έννοια του ότι δεν αντιλαμβάνεται ο κόσμος τους κινδύνους σε βάθος μεταβολικό-καρδιαγγειακής υγείας, ειδικά στις γυναίκες, που τώρα έχουμε πρόσφατα δεδομένα που μπορούν να βοηθηθούν αποτελεσματικά, αλλά και με την έννοια της κραυγαλαίας, αν θέλετε, διαπίστωσης πλέον, ότι σε πολλά μεταβολικά προβλήματα η απάντηση υπάρχει σήμερα στα χέρια μας και μπορούμε να την αξιοποιήσουμε. Κύριε Αδαμίδη, πολλοί έχουμε στο περιβάλλον μας ανθρώπους που τρώνε όλη μέρα και δεν αυξάνεται το βάρος τους. Και έχουμε και ανθρώπους που και νερό να πιούν θα παχύνουν. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω, εκτός από τη διατροφή, ποιοι είναι οι παράγοντες που μπορεί να οδηγήσουν στην παχυσαρκία? Είναι πολλοί δρόμοι. Στο βιβλίο μου, το οποίο το έχετε εκεί, είναι το πρώτο που γράφτηκε πριν από χρόνια στον ευρωπαϊκό χώρο και συνέδεε το μεταβολικό σύνδρομο με την παχυσαρκία και το διαβήτη. Τα αναφέρω λεπτομερώς ότι και οι ορμονικοί λόγοι παίζουν σημασία και ο τρόπος που έχουμε μεγαλώσει παίζει σημασία, το περιβάλλον, το οικογενειακό μας. Παίζει σημασία ένα φαινόμενο το οποίο έχει αναπτυχθεί στην ευρύτερη, αν θέλετε, ομάδα των ανθρώπων με τα παραπάνω κιλά, η αντίσταση στην ινσουλίνη. Δεν είναι κατά ανάγκη κληρονομούμενη. Πολλές φορές είναι επίκτητη. Και φυσικά έχει μεγάλη σημασία η προσθήκη βάρους μέσα, όπως πολύ σωστά είπατε και εσείς, άτομα τα οποία είναι ευεπίφορα γι' αυτό, από άλλους τρόπους, από φάρμακα, από συγκεκριμένο τρόπο συμπεριφοράς. Γι' αυτό ερχόμαστε και μιλάμε και για το lifestyle medicine που είπε και η Έλενα, το οποίο το αλλάζουμε προς όφελος των ασθενών, αξιοποιώντας πάντα τα νέα όπλα, τα νέα εφόδια τα οποία είναι στα χέρια μας μπροστά. Είπατε ότι είναι και γενετικοί παράγοντες και μάλιστα μια και αναφερθήκατε στο βιβλίο σας, στο παχυσαρκία, μεταβολικό σύνδρομο και διαβήτης, έχετε και ένα κεφάλαιο που μιλάτε για τον δικαιολογημένο θυμό των γυναικών. Το 70% λέτε των γυναικών έχουν γενετική προδιάθεση. Μπορεί και περισσότερο, ναι. Ενώ στους άρενες δεν ισχύει αυτό, οι άνδρες είναι πιο
ευνοημένοι. Ίσως επειδή είναι δομημένο έτσι το σώμα των ανδρών και των γυναικών, οι γυναίκες έχετε αυτή την προδιάθεση σε πολύ υψηλό ποσοστό και το εξηγώ για ποιους λόγους μέσα στο βιβλίο. Η παχυσαρκία, ωστόσο, από μόνη της είναι μια σοβαρή κατάσταση. Όμως υπάρχουν και τα συνοδά νοσήματα. Αυτά δηλαδή που μπορεί και να προκαλέσει και η ίδια η παχυσαρκία. Εγώ θα ήθελα να αναφερθούμε σε αυτές τις επιπτώσεις. Ποιες είναι δηλαδή οι κυριότερες συνοσιρότητες? Έχουμε λοιπόν επιπλοκές που συνδέονται με την παχυσαρκία, που είναι πολύ γνωστές στον κόσμο. Ξέρουμε ότι ένα άτομο που θα πάρει κιλά δεν θα μπορεί να αναπνεύσει το βράδυ καλά, θα διαμαρτύρεται η γυναίκα του λόγω της άπνοιας, θα ξυπνάει τρομαγμένη γιατί φαίνεται ότι κόβεται η ανάσα του, θα έχει και το ροχαλιτό που επίσης είναι ενοχλητικό. Θα έχει επίσης αυξημένο κίνδυνο καρδιαγγειακής νόσου, το οποίο τώρα πλέον έχει επεκταθεί και σε εσάς τις γυναίκες. Μέσα στις μελέτες που έχουμε διαπιστώνουμε ότι στα πλαίσια της αλλαγής της ορμονικής που γίνεται, προεμεινόπαυση, εμεινόπαυση και μετά εμεινόπαυση, βλέπουμε ότι ο κίνδυνος πλέον των καρδιαγγειακών έχει αυξηθεί, πάλι συνδεδεμένος με τα περιττά κιλά. Άρα οι επιπλοκές είναι πολλές. Οι επιπλοκές μπορεί να φτάσουν και σε επίπεδο των ημικρανιών από τα οποία υποφέρουν, από τις οποίες υποφέρουν οι γυναίκες. Μπορεί να φτάσουν επίσης και σε δυσλειτουργίες ζωτικών οργάνων, όπως είναι το ύπαρ, όπως είναι οι πνεύμονες που προανέφερα. Υπάρχουν επιπλοκές σε πάρα πολλά συστήματα. Μέχρι και κατάθλιψη. Μέχρι και κατάθλιψη, μάλιστα. Έχω την αίσθηση, γιατρέ, ότι η μεγαλύτερη δυσκολία στην αντιμετώπιση της νόσου δεν είναι η θέληση των ασθενών. Τι πιστεύετε εσείς ότι τους κρατάει πίσω στο να πάρουν την απόφαση, να ζητήσουν βοήθεια και να αντιμετωπίσουν το πρόβλημά τους? Αλλάζουν οι ορμόνες των γυναικών, αλλάζουν οι ορμόνες και των ανδρών ακόμη. Αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει να αλλάξει και η στρατηγική μας απέναντι στο πρόβλημα, γιατί δεν μπορούμε να μείνουμε σε αυτά τα οποία γνωρίζαμε. Από την άλλη μεριά, το στίγμα το κοινωνικό, το οποίο κάνει έναν άνθρωπο που έχει περισσότερο βάρος να αποτραβιέται, τον κάνει να μην ζητάει τόσο εύκολα βοήθεια όσο νομίζουμε. Υπάρχει μια μεγάλη ομάδα ανθρώπων οι οποίοι θα έπρεπε να πλησιάσουν τον γιατρό και ή ντρέπονται ή έχουν παραιτηθεί. Πολλές φορές σκέπτονται ότι θα πάω, θα μου πει μόνο την διατροφή ή την άσκηση, αλλά αυτή δεν είναι η αλήθεια. Σήμερα υπάρχουν όπλα τα οποία κάνουν πολύ πιο εύκολο. Δεν μπορεί να πει σε έναν άντρα ο οποίος έχει πάρει 140 κιλά, πήγαινε αύριο στο γυμναστήριο, θα τον εξοντώσεις. Θα πρέπει να τον στρώσεις μεταβολικά με τους νέους παράγοντες, τα οποία γνωρίζετε ότι είναι διαθέσιμα πλέον, και μετά, αφού στρώσει κάπως μεταβολικά η εικόνα του, να φτάσει στο σημείο να πει ναι, εγώ τώρα προχωράω και στη σωστή παράλληλα διατροφή με την προσπάθεια, με την όποια ενέσιμη αγωγή κάνω, και στην άσκησή μου, έτσι ώστε να έχω ένα αποτέλεσμα το οποίο θα με ικανοποιεί και θα μπορώ να βγω κοινωνικά ευπρεπής προς τα έξω. Όχι να πάει να ανέβει στο διάδρομο και να μην μπορεί να τρέξει. Είναι πολύ σημαντικό να ξέρουμε και πώς γίνεται η διάγνωση. Δηλαδή, οι περισσότεροι συνήθως μιλάμε για το δείκτη μάζας σώματος. Αλλά ποιες είναι οι εξετάσεις, οι μετρήσεις που μπορεί να γίνουν υπεύθυνα, ώστε να ξέρουμε αν είμαστε υπέρβαροι, αν είμαστε παχύσαρκοι? Θα πρέπει να γίνουν ορισμένα με τεστ απλά αιματολογικά. Θα πρέπει να δει κάποιος τα λιπίδια του, να δει τη γλυκόζη του, να κάνει τη γλυκοζηλιωμένη που αποκαλύπτει ένα κρυμμένο ζαχαράκι πολλών μηνών. Θα πρέπει να κάνει τον στοιχειώδη καρδιολογικό του έλεγχο. Υπάρχουν μεταβολικά τεστ με τα οποία διαβάζουμε πώς συμπεριφέρεται το σώμα μας, πού πάσχει, αν υπάρχει ένα αυξημένο ποσοστό κατακράτησης υγρών, το οποίο είναι συνδεδεμένο με την αντίσταση στην ινσουλίνη. Θα πρέπει να γίνει ενδοκρινικός έλεγχος για τις ορμόνες. Παραδείγματος χάρη, υπάρχουν θηροειδοπάθειες που φορτώνουν κιλά στις γυναίκες. Υπάρχει το σύνδρομο πολυκυστικών οθικών. Δεν συζητάει κανείς συχνά γι' αυτό, αλλά αν ψάξουμε σε μία αίθουσα με 30 γυναίκες, το ένα τουλάχιστον 5 με 10% θα έχει τέτοιο σύνδρομο. Αυτό οδηγείται αυτόματα μετά σε αντίσταση στην ινσουλίνη, είναι συνδεδεμένο βασικά και σε παχυσαρκία. Όλα αυτά λοιπόν είναι απλά τεστ πέρα από το BMI που είπατε, το δείκτη μάζας σώματος, και μπορεί να τα αξιοποιήσει οποιοσδήποτε πάρει την απόφαση να αλλάξει τρόπο ζωής και να έρθει σε μια σωστή μεταβολική εικόνα. Λέμε γιατρέ στις παρέες ότι εντάξει, η δίαιτα και η άσκηση δεν λειτουργεί το ίδιο σε όλους. Ο κάθε οργανισμός, λέμε, είναι διαφορετικός. Μας εξηγείτε λιγάκι για ποιο λόγο όντως η παχυσαρκία χρειάζεται εξατομικευμένη αφενός προσέγγιση, αλλά ταυτόχρονα και ιατρικά τεκμηριωμένη? Ναι, γιατί θα πρέπει να διαγνώσει πρώτα ο γιατρός όταν ξεκινάμε αυτή την προσπάθεια συγκεκριμένα στο κάθε άτομο ένα πιθανό
υπόστρωμα, όπως είναι το ορμονικό που τον δυσκολεύει. Το ηλικιακό επίσης μπορεί να παίξει ρόλο. Η γυναικεία πλευρά επίσης με τις ορμόνες που αλλάζουν στη φάση της κλιμακτηρίου και της εμεινόπαυσης, που επίσης δεν μπορεί να δώσουμε το ίδιο πλάνο θεραπείας σε όλο τον κόσμο. Εκείνο το οποίο όμως είναι κοινό, ότι πλέον υπάρχει τρόπος να μην πέφτει το βάρος μόνο στον πάσχοντα που του λέγαμε μέχρι τώρα κάνε αυτό, 2-3 πράγματα στη διατροφή, την άσκηση και θα τελειώσουν όλα. Δεν γίνεται αυτό. Πρέπει να τον στηρίξουμε μέχρι να μπορέσει να αξιοποιήσει παράλληλα με την προσπάθεια που θα κάνουμε εμείς στην φαρμακευτική, να αξιοποιήσει και τα δύο άλλα βασικά όπλα που είναι η διατροφή και η άσκηση. Σήμερα λοιπόν βλέπουμε μια επανάσταση στις θεραπείες. Ποιος είναι ο ρόλος των νέων φαρμάκων αυτών? Είναι ακριβώς όπως το είπατε. Είναι επαναστατικές οι αλλαγές. Είναι η πρώτη φορά που έχουμε όπλα. Μέχρι τώρα διαθέταμε μόνο κάποια ήπια, θα έλεγα, φαρμακευτικά σκευάσματα. Πολλά από αυτά στην πάροδο των έχουν υποχωρήσει λόγω του ότι δεν είχαν ασφάλεια. Τα σημερινά δεδομένα μιλάνε για ασφάλεια όσον αφορά τη σεμαγλουτίδη, ας πούμε, και τις νέες μορφές της, σε πολύ υψηλό ποσοστό που μας λύνει τα χέρια για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε και να τα χορηγήσουμε εύκολα. Είναι λοιπόν διαθέσιμη η δυνατότητα στον κάθε ένα από εμάς που ασχολούμαστε με την παχυσαρκία και έχει κόσμο που προσέρχεται να στηρίξουμε την προσπάθειά του από το πρώτο βήμα. Και δεν ήθελα να πω ότι η σεμαγλουτίδη έχει και καρδιοπροστατευτική Βεβαίως, δράση. Όπως έχουμε δει σε μελέτες και στη SELECT συγκεκριμένα και σε άλλες μελέτες οι οποίες έχουν τρέξει και πιο πριν, αλλά αυτές είναι και οι πιο τελευταίες, ότι υπάρχει μια αυξημένη προστασία στο καρδιαγγειακό σύστημα με μείωση των επεισοδίων και ευνηδίου θανάτου σε πολλά από αυτά τα νεότερα δεδομένα, και αυτό είναι κάτι το οποίο δεν το είχαμε παλιά. Άρα αξιοποιώντας τη μεταβολική διόρθωση που επιτυγχάνουμε με αυτά τα σκευάσματα, έχουμε να περιμένουμε και βελτίωση σε καρδιαγγειακές παραμέτρους. Θέλετε να μιλήσουμε για την υπέρταση που υποχωρεί και πολλοί ασθενείς σταματούν την ανάγκη να παίρνουν φάρμακα για την πίεση? Θέλετε να μιλήσουμε για καρδιαγγειακή προστασία σε σχέση με έμφραγμα εγκεφαλικό? Υπάρχουν όλα αυτά. Άρα αυξάνεται και το προσδόκιμο ζωής, που συνήθως η παχυσαρκία Στην παχυσαρκία μειώνεται και στη βελτίωση, στην αντίστροφη πορεία προς το υγιές μας μέλλον, βελτιώνεται και το προσδόκιμο επιβίωσης. Λοιπόν, στην Ελλάδα λοιπόν έχουμε 2 διαθέσιμα φάρμακα. Τι προσφέρουν αυτές οι επιλογές? Προσφέρουν μια δυνατότητα αντιμετώπισης της αντίστασης στην ινσουλίνη. Ρυθμίζουν ένα άτομο το οποίο έχει διαβήτη. Μπορεί να το πάρει όμως και ένας ο οποίος δεν έχει αυτή τη στιγμή την απέτηση διόρθωσης του σακχάρου του και αντιμετωπίζει μόνο το θέμα των περιττών κιλών. Το λέω αυτό γιατί σαν τρόπος δράσης οι ινκρετίνες, οι οποίες είναι αυτές τις οποίες αναφέρεστε, δεν φτάνουν και στον κίνδυνο να παράξουν υπογλυκαιμικά επεισόδια που θα ήταν πρόβλημα. Είναι glucose dependent ο μηχανισμός, έχει ζάχαρο θα δουλέψουν, δεν έχει δεν θα δουλέψουν. Θα κάνουν όμως τη μείωση της όρεξης, θα κάνουν τη μείωση των κιλών ορατή, θα μειωθεί το σπλαχνικό λίπος, θα μειωθεί η περιφέρεια, η περίμετρος μέσης, το οποίο αυτόματα σημαίνει μείωση και στο σπλαχνικό λίπος, και παράλληλα θα έχει και το όφελος στη μείωση του καρδιαγγειακού κινδύνου, επειδή θα μειωθεί και η υπέρταση και πολλά άλλα μεταβολικά προβλήματα. Και αυτό που λέτε, το σπλαχνικό λίπος, γιατί μπορεί κάποιος να έχει αρκετά κιλά ή να έχει κάποια κιλά και παίζει ρόλο και πού το έχει, έτσι δεν είναι? Πολύ σωστά. Το ενδοκιλιακό λίπος είναι αυτό που είναι συνήθως το πιο επικίνδυνο. Πολύ σωστά. Και για τους άρενες, αλλά περισσότερο θα έλεγα να σταθούμε λίγο σε εσάς τις γυναίκες που αλλάζετε ορμονικά στα πλαίσια κλιμακτηριακών αλλαγών, εμεινόπαυσης κλπ. Εκεί μαζεύει η κοιλίτσα λίπος τοπικά εκεί στην περιφέρεια της μέσης και αυτό το βλέπουμε με σεμαγλουτίδη στα 7,2 μιλιγκράμμ να μειώνεται σε ένα πολύ υψηλό ποσοστό, όπως μειώνεται και το βάρος. Ναι, γιατί δεν είναι μόνο το αισθητικό κομμάτι, όπως είπαμε, είναι ότι κατεβάζει και τους δείκτες της υγείας και κυρίως βεβαίως αυτό που είπατε. Γιατρέ, μας μιλήσατε για αυτά τα 2 σκευάσματα. Υπάρχει κάποια διαφοροποίηση ανάμεσά τους? Και κάτι πολύ σημαντικό, το οποίο σίγουρα στις παρέες μας το ρωτάμε και το συζητάμε και δεν ξέρουμε ποια είναι η απάντηση, οπότε είστε ο καθήλυνα αρμόδιος. Είναι κάποιο από τα 2 μια πιο προσιτή επιλογή? Ναι, η σεμαγλουτίδη είναι πιο προσιτή επιλογή και έχει και άλλα πλεονεκτήματα, όπως είναι η χορήγηση της
ηλικιακές ομάδες μικρότερες και σε παιδιά δηλαδή, κάτι το οποίο θα μας απασχολήσει πιστεύω άμεσα στα πλαίσια της παιδικής επεξεργασίας και στα προγράμματα τα οποία τρέχουν ήδη. Από την άλλη μεριά υπάρχει μια αυξημένη, θα έλεγα, καρδιοεγγυακή προστασία με τα δεδομένα τα τελευταία που έχουμε, τόσο σε πρόσφατη real-world μελέτη μεγάλης κλίμακας που παρουσιάστηκε στη Κωνσταντινούπολη πριν από λίγο, από ευρωπαϊκή μελέτη, αλλά όσο και στη μελέτη SELECT. Το γεγονός ότι η σεμαγλουτίδη είναι πιο προσιτή βοηθάει πάρα πολύ στην επίτευξη του στόχου, στην παραμονή στο πρόγραμμα για απώλεια των κιλών και στην αξιοποίησή της για μεγαλύτερο χρονικό διάστημα προς όφελος των ασθενών. Και όταν λέτε προσιτή, εννοείται οικονομικά προσιτή για τους ανθρώπους που. Οικονομικά προσιτή σημαίνει ότι πολλοί ασθενείς θα σταματήσουν την αγωγή ακριβώς γιατί το κόστος είναι υψηλό σε άλλες περιπτώσεις αγωγής που χορηγούμε εμείς. Κυρία Δαμίδη, με προλάβατε, διότι ως μαμά ήθελα από την πρώτη στιγμή να σας ρωτήσω για το κομμάτι της παιδικής παχυσαρκίας. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας βάζει την Ελλάδα στη δεύτερη θέση. Νομίζω ότι βάζει στη δεύτερη θέση και η αλήθεια είναι, συγγνώμη που σας διακόπτω, ότι μία βόλτα σε ένα σχολείο το αποδεικνύει. Το αποδεικνύει. Ναι, είναι έτσι. Και αυτό βέβαια είναι ένα τίμημα που πληρώνουμε από πολλές δεκαετίες λανθασμένης συμπεριφοράς στο επίπεδο της αγωγής, στο σπίτι και στο σχολείο. Πιστεύω ότι τώρα έχουν μπει κάποια προγράμματα τα οποία βοηθάνε, αλλά το πιο σημαντικό είναι η οικογένεια. Όταν ξεκινάει από εκεί η συμβουλευτική μας πορεία η σωστή, τότε θα αρχίσουμε να βλέπουμε να μειώνονται και αυτά τα περιστατικά της παιδικής παχυσαρκίας πολύ πιο αποτελεσματικά. Είπατε όμως ότι πλέον έχουμε τα σκευάσματα. Βεβαίως, και τα οποία δεν έχουν όλα τη δυνατότητα αυτή. Η συγκεκριμένη ουσία, η σεμαγλουτίδη, έχει πάρει την έγκριση να χορηγείται και σε παιδιά από 12 ετών και πάνω. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον αυτό που λέτε και η αλήθεια είναι ότι είναι η πρώτη φορά που το ακούω, γι' αυτό και σας διέκοψα. Είναι σημαντικό, δεν είχαμε. Υπήρχε πάντα η δυσκολία, είναι παιδί, τι μπορούμε να κάνουμε, γιατί δεν θα έχει και την εύκολη να ακούσει τους γονείς του. Ακριβώς. Και είναι και το στίγμα που δημιουργείται στα παιδιά όταν πάνε σχολείο και στον κοινωνικό περίγυρο, τον κλειστό του σχολείου. Έτσι, και δεν είναι και το στίγμα, αλλά είναι πια ότι ακούμε ότι παιδιά που κάποτε αυτό, αν το άκουγε κάποιος γιατρός, δεν ξέρω πώς θα του φαινόταν, ότι βλέπουμε πια παιδιά με ασθένειες ηλικιωμένων ατόμων. Δηλαδή βλέπουμε διαβήτη τύπου 2 στα παιδιά. Βεβαίως. Και από την καθιστική βέβαια ζωή και από τη διατροφή. Και από... Θυμάστε που λέγαμε ότι η αντίσταση στην ινσουλίνη ξεκινάει δεκαετίες πριν. Ναι. Ωραία, ξεκινάει από την παιδική ηλικία ουσιαστικά και εξελίσσεται σε διαβήτη τύπου 2. Ποιο είναι το προφίλ ασφάλειας των νέων σκευασμάτων βάσει των διεθνών οδηγιών? Βασικά υπάρχουν ορισμένες προϋποθέσεις για να τα χορηγήσει κανείς. Οι γιατροί τα ξέρουμε αυτά. Το να μην υπάρχουν συγκεκριμένες παθήσεις σε κάποια όργανα. Αν και οι τελευταίες πληροφορίες που έχουμε είναι ότι ακόμα και αυτές σε λίγο θα ανασκευαστούν οι εξαιρέσεις εννοώ για τη χορήγησή τους. Παρά τα αυτό, ο γιατρός είναι εκείνος ο οποίος θα αποφασίσει για το αν είναι ένα ασφαλές ένα σκεύασμα για να το χορηγήσει. Από την άλλη μεριά, οι συνήθεις παρενέργειες είναι ήπιες, είτε θα κάνουν μια διαρροική συμπεριφορά για λίγες μέρες, κάποια ασθενείς σε ένα πολύ χαμηλό ποσοστό, κάποιοι άλλοι μπορούν να κάνουν και δυσκολιότητα. Κάτι άλλο δεν έχουμε παρατηρήσει παρά τις χιλιάδες περιστατικών στα οποία τα έχουμε χορηγήσει. Υπάρχει μια αίσθηση σε μερικούς ότι μπορεί να νιώσει λίγη κόπωση, γιατί όταν κανείς πάει και κάνει ένα reset και ξαναγυρίζει τον οργανισμό στα σωστά του, ο εγκέφαλός του που καταναλώνει βενζίνη ενώ γλυκόζει, την καταλαβαίνει σαν έλλειψη, ενώ είναι στα φυσιολογικά της επίπεδα πλέον, γιατί τον έχουμε διορθώσει. Αυτό δεν είναι παρενέργεια. Όπως δεν είναι παρενέργεια το να νιώθει κανείς στο στομάχι του από τη δράση των φαρμάκων αυτών, ότι είναι γεμάτο και ότι έχει μια αίσθηση ότι αν θα φάω κι άλλο θα έχω μια τάση ναυτίας ή εμεντού. Αυτό είναι φυσιολογικός τρόπος δράσης, γιατί αυτά τα σκευάσματα έχουν ένα delayed gastric emptying, καθυστερούν λίγο την πρόοδο της τροφής προς τα κάτω. Άρα αυτά τα σκευάσματα μπορούν, φαντάζομαι, να αντιμετωπίσουν και αυτό που συνέχεια διαβάζουμε, τώρα τελευταία ειδικά, το food noise. Δηλαδή πολύ τη σωστά. φωνή αυτή την εσωτερική που μας οδηγεί στο ψυγείο. Στο να φάω να έχω φάει. Ακριβώς. Ναι, και δεν πεινάω βασικά εκείνη την ώρα. Απλά είναι αυτό το food noise το οποίο περιγράφεται πολύ ωραία και το οποίο στηρίζεται στις διακυμάνσεις που παρουσιάζουν τα επίπεδα της γλυκόζης με τα spikes που συμβαίνουν από τη λάθος διατροφή με επεξεργασμένους υδατάνθρακες, τη ζάχαρη, το αλεύρι κλπ. Και όταν αυτό το σπάσουμε, όταν εμείς έρθουμε και διορθώσουμε αυτή την παθολογία, τότε τα πράγματα είναι πολύ πιο εύκολα. Αυτό σας έλεγα και στην αρχή της συνεντεύξεως, ότι μπορεί κανείς να κατηγορήσει τον οποιοδήποτε, αλλά είναι άδικο. Πρέπει πρώτα να τον βοηθήσεις και μετά να πεις «Α, Σούζη τρως».
Σωστά. Έτσι, πρέπει να το κάνουμε πρώτα εμείς οι γιατροί, να βοηθήσουμε για να μπορεί να αντέξει στην δεύτερη φάση, όπου μόνος του πλέον θα τρώει τα σωστά. Οπότε πρέπει να γίνεται λοιπόν και υπεύθυνα, δηλαδή να απευθυνόμαστε στον γιατρό μας και καθ' όλη τη διάρκεια της θεραπείας φαντάζομαι να υπάρχει ιατρική παρακολούθηση. Αυτό είναι άλλο ένα σημείο στο οποίο και συνταγογράφηση βέβαια στις θεραπείες αυτές, έτσι δεν είναι? Συνταγογράφηση και πρέπει να κάνουμε και το εξής. Όταν παρακολουθούμε τον ασθενή, πρέπει μεταβολικά να ελέγχουμε τι λιπόλυση έκανε, τι ποσοστό από την όποια κατακράτηση έχει μια γυναίκα έχει υποχωρήσει, γιατί και εκεί χρειάζεται βοήθεια. Πόσο μυϊκό ιστό πιθανώς έχει επηρεάσει προς τα πάνω ή αρνητικά. Και εκεί πάλι υπάρχουν λύσεις. Θα παρέμβουμε και με την άσκηση και με τη διατροφή, έτσι ώστε να έχουμε μια πολύ καλύτερη μεταβολική συνολική εικόνα. Και κύριε Αδαμίδη, η αρχή, όπως ξέρουμε όλοι, είναι πολύ σημαντική να γίνει. Από εκεί και πέρα όμως, αφού ολοκληρώσουμε τη θεραπεία και χάσουμε το βάρος που θέλουμε ή που πρέπει να χάσουμε, πώς μπορούμε να το διατηρήσουμε? Τα ξαναπαίρνουμε αυτά τα κιλά. Τι γίνεται δηλαδή με τη διατροφή? Πρέπει, φαντάζομαι, να ακολουθήσουμε και μια σωστή διατροφή, ποιοτική, άσκηση, όλα αυτά. Υπάρχει λοιπόν ανάγκη για ένα συγκεκριμένο πρόγραμμα με το οποίο ο ασθενής εισέρχεται, το παρακολουθεί για ένα διάστημα, παρακολουθείται μεταβολικά με εξετάσεις κλινικές ή εργαστηριακές και βλέπει και την απόδοση στη θεραπεία που ακολουθεί. Αν ξεκινήσεις με 2,4, ας πούμε, 2,2 από τη σεμακλουτίδη και δεν φτάσει εκεί που σου δείχνει η ανάγκη του κάθε ασθενού στα 7,2, δεν θα πρέπει να έχεις το ίδιο αναμενόμενο αποτέλεσμα. Πρέπει να παρακολουθείς και να το κρατήσεις σε αυτό το επίπεδο μέχρι εκεί που σαν γιατρός καταλαβαίνεις ότι έχεις πετύχει μεταβολικά τον έλεγχο των παθολογικών συνεπειών της παχυσαρκίας αλλά και του βάρους. Παράλληλα, υπάρχει τρόπος για να αποσύρει κανείς. Εμείς στην Ευρωπαϊκή Εταιρεία Διαβήτη Μεταβολισμού Παχυσαρκίας έχουμε κάνει κάποια guidelines και λέμε πώς μπορεί κανείς να κατέβει με ασφάλεια αφού έχει σκαρφαλώσει σε κάποιες δόσεις συγκεκριμένες, έτσι ώστε να μην έχει το rebound. Υπάρχει λύση λοιπόν στο να κρατηθεί το αποτέλεσμα, αρκεί κανείς να είναι σοβαρός στο θέμα της παρακολούθησης που του συστήνει ο γιατρός του. Το διάστημα αυτό πόσο διαρκεί της φαρμακευτικής αγωγής? Και εδώ εξατομικεύεται ή... Θα σας έλεγα ότι εξατομικεύεται βεβαίως, αλλά τα νεότερα δεδομένα που θα τα δείτε να είναι και στη διάθεσή σας, ενώ δημοσιογραφικά, θα δείχνουν ότι δεν υπάρχει θέμα να κρατηθούν για μεγάλο χρονικό διάστημα. Ακόμα και όταν έχει κάποιος περάσει στη φάση που έχει χάσει αρκετά κιλά, με την έννοια ότι υπάρχουν πολλαπλά πλειοτροπικά, τα λέμε μες στην ιατρική, ωφέλη και από άλλα συστήματα. Μιλούσαμε προηγουμένως για τα καρδιαγγειακά ωφέλη, όπως έδειξε η μελέτη SELECT στις γυναίκες μετά την επινόπαυση. Μιλάμε με βελτίωση στο θέμα των απνιών ύπνου. Τα άτομα αυτά είναι καλό να βοηθούνται ώστε να κρατηθεί το αποτέλεσμα επιμακρών, όπως και μεγάλο διάστημα ήταν αυτό στο οποίο δεν δούλευε καλά το σώμα τους και παρήγαγε όλες αυτές τις ιδιαίτερες δυσκολίες. Φαντάζομαι βοηθάει και τη λιπόδη διήθηση, γιατί οι περισσότερες εξετάσεις πλέον. Πολύ σωστά. Δείχνουν... Βοηθάει τη λιπόδη διήθηση, βοηθάνε στη μείωση των τρανσαμινασών που όλοι λένε πώς θα τις ρίξω και δεν ξέρουν. Το λιπόδες ύπαρ δεν είναι απλή ιστορία. Είναι φλεγμονή η οποία υπάρχει εκεί σε πολλές περιπτώσεις και σε πολλά χρόνια μετά μπορεί να οδηγηθεί κανείς είτε σε κύρωση είτε και σε καρκίνο. Άρα είναι καλό, διορθώνοντας με τα νέα όπλα που διαθέτουμε την κατάσταση του λιπόδους ύπατος, να περιμένουμε και ένα όφελος και στις υπόλοιπες αυτές αναφορές. Ακροθυγώς το θίξατε, αλλά θα ήθελα να επιμείνω εγώ στην περίοδο της εμεινόπαυσης, που είναι για τις γυναίκες ένα μεγάλο κεφάλαιο. Δύσκολη πίστα μάλλον δείχνει να είναι για κάποιες από αυτές. Υπάρχουν εδώ λύσεις, μπορεί να βοηθηθεί μια γυναίκα στην περίοδο αυτή της ζωής της που αλλάζουν όλα στον οργανισμό και έρχεται και το βάρος. Βεβαίως, και υπάρχουν και δεδομένα από μελέτες πρόσφατες που αφορούν τη σεμαγλουτίδη, πάρα πολύ ενθαρρυντικά. Είναι καλό να ξεκινάει κανείς εφόσον βλέπει 40% μείωση στα ποσοστά σε αυτές τις γυναίκες, εφόσον βλέπει βελτίωση του σπλαχνικού λίπους, εφόσον βλέπει και τη μείωση την επιθυμητή στην περίμετρο μέσης, να τα αξιοποιεί πριν μπει σε αυτό το στάδιο. Δηλαδή, μιλάμε για μια πλέον τεκμηριωμένη απόδοση των σχημάτων πρόληψης της παχυσαρκίας από τη φάση πριν, τη φάση κατά τη διάρκεια της εμεινόπαυσης, αλλά και μετά. Σε όλα αυτά τα δεδομένα είναι πάρα πολύ θετικά σε σχέση με την προοπτική καλύτερης υγείας.
Να πούμε και λίγα ακόμα για το στίγμα. Εμένα μου κάνει φοβερή εντύπωση, 2026 το περνάμε, τελειώνει όπου να είναι και ακόμα έχουμε θέματα ταμπού. Ένα από αυτά είναι και αυτή η απώλεια του βάρους και η παχυσαρκία και ο τρόπος που επιλέγουμε να καταπολεμήσουμε αυτή την ασθένεια, αυτή την νόσο. Ακριβώς το λέτε καλά και ξέρω πολλούς ασθενείς μου οι οποίοι δεν λένε καν ότι έκαναν τη θεραπεία τη συγκεκριμένη με τις incretινικές θεραπείες αυτές, γιατί ντρέπονται να το πούνε, θέλουν να το παρουσιάσουν ότι είναι ένα κατόρθωμα δικό τους. Δεν είναι κακό αυτό, αλλά από την άλλη μεριά πρέπει να σκεφτούμε ότι ένα άτομο το οποίο παίρνει την απόφαση να αλλάξει τη ζωή του, πρέπει να είναι περήφανος για αυτή την απόφαση και να το δίνει και σαν παράδειγμα στο διπλανό του και στην οικογένειά του. Γιατί συνήθως αυτά είναι και προβλήματα, όπως πολύ σωστά προαναφέρατε, και στα πλαίσια μιας οικογένειας. Σαν να μειώνει λίγο το επίτευγμα, νιώθει, αν πει ότι έχει έρθει με αυτόν τον τρόπο. Σαν να μειώνει λίγο το κατόρθωμα, ας πούμε. Δεν είναι έτσι όμως. Γιατί δεν κάνουμε ποτέ μια μηχανιστική προσέγγιση, πάρε αυτό και θα γίνεις καλά. Αναλύουμε συστηματικά το υπόστρωμα της υγείας του, μεταβολικά, κλινικά, εργαστηριακά. Άρα αυτό το οποίο γίνεται έχει μια πολύ ουσιαστική, αν θέλετε, προς την κοινωνία, σαν μήνυμα αντανάκλαση. Και εκεί βλέπουμε ότι συνολικά οι υπηρεσίες υγείας ωφελούνται από το να αγκαλιάζουν αυτές τις θεραπείες, έστω και αν έχουν ένα τίμημα προς το παρόν. Στο άμεσο μέλλον, και αυτή είναι μια μελέτη που την παρουσιάζει το τμήμα το δικό μου στην Πράγα μετά από 2 μήνες, ότι η αξιοποίηση αυτών των παραγόντων μόνο πολλαπλά ωφέλη θα έχει στα συστήματα υγείας της Ευρώπης από την αποφυγή των επιπλοκών σε επίπεδο καρδιαγγειακών νοσημάτων. Και δεν υπάρχουν και μαγικές λύσεις, υπάρχουν στοχευμένες προσπάθειες. Κύριε Αδαμίδη, μία τελευταία πιο προσωπική ίσως ερώτηση. Μ' αρέσουν αυτές. Σας αρέσουν, ναι. Τέλεια. Θέλω να μας πείτε τι θα λέγατε σε μία γυναίκα η οποία παλεύει με το βάρος της, παλεύει με το στίγμα, παλεύει με την ψυχολογική ταλαιπωρία που προκύπτει από την παχυσαρκία και νιώθει ότι έχει δοκιμάσει τα πάντα και βρίσκεται πλέον σε απόγνωση. Αισθάνεται ότι δεν υπάρχει κάτι άλλο που μπορεί να τη βοηθήσει. Θα της έλεγα τον τίτλο του βιβλίου μου. Υπάρχει λύση. Το βιβλίο λέει Παχυσαρκία, Μεταβολικό και Διαβήτης. Υπάρχει λύση. Αν υπήρχε τότε που το πρωτοαναφέραμε εμείς αυτό στην ευρωπαϊκή κοινότητα, την ιατρική και τον κόσμο, φανταστείτε τώρα τι γίνεται που έχουμε πανίσχυρα όπλα στη διάθεσή μας και θα έλεγα εδώ, ειδικά στο γυναικείο πληθυσμό, ειδικά στις γυναίκες που έχουν σχέση με το κομμάτι των τι πληρώνουν για το να μπουν ορμονικά στη φάση με την εμεινόπαυση, έχουμε τόσο θετικά αποτελέσματα, τα οποία δεν θα έπρεπε να αφήσουν καμία γυναίκα συγκίνητη, ούτε απογοητευμένη. Εγώ πέρασα τώρα σε αυτό το στάδιο, άρα δεν έχει επιστροφή. Έχει επιστροφή. Εμείς μάλιστα έχουμε συνδέσει σε πολλές μελέτες, το εμείς σημαίνει η ομάδα που δουλεύει μαζί μου, στο ιατρικό κέντρο και στο τμήμα Lifestyle, πως συνδέεται η όποια βελτίωση της μεταβολικής υγείας της γυναίκας και με την απομάκρυνση στοιχείων που πριν χαλούσαν το σώμα της, όπως είναι η κυταρίτιδα, όπως είναι οι ραγάδες. Τα έχουμε αυτά ανακοινώσει σε διεθνή συνέδρια. Υπάρχουν σχετικά βιβλία μας, ελληνικές εκδόσεις, αραβικές, στα ισπανικά, οι οποίες επίσης έχουν αυτή την αισιόδοξη νότα προς το γυναικείο πληθυσμό, ότι ξέρετε κάτι, κάντε την προσπάθεια και θα δείτε βελτίωση στα πάντα, ό,τι αφορά όχι μόνο την βελτίωση την ορατή, αλλά και την αόρατη. Έχετε ένα παράδειγμα, έτσι, μια ιστορία που ήρθε στο ιατρείο σας μια γυναίκα απογοητευμένη? Βεβαίως. Και είδατε τη ζωή της να αλλάζει? Πάρα πολλές. Δεν είναι μία και δύο. Είναι εκατοντάδες γυναίκες, να μην πω χιλιάδες, που έχουν περάσει αυτό το κατόφλι, που δυσκολευόντουσαν να αποδεχτούν τις προτάσεις μας και όταν τις απεδέχθησαν είδαν το σώμα τους να αλλάζει. Δέχομαι τρομερή θετική ενέργεια από αυτές τις γυναίκες και πάρα πολλά σχόλια, τα οποία μερικά από αυτά είναι καταχωρημένα στο τελευταίο μέρος του βιβλίου που σας έχω δώσει. Θα το διαβάσουμε με πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Σας ευχαριστούμε και τους δύο πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας. Ήταν μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα κουβέντα. Δέσποινα, συμφωνείς? Ήταν μια κουβέντα που, κοιτάξτε να δείτε, το θέμα με τους επιστήμονες και με τους ιατρούς είναι ότι
Υπάρχει η γνώση μέσα σας, αλλά ο τρόπος που θα τη μεταφέρετε σε εμάς, ώστε να καταλάβουμε αυτά που θέλετε να μας πείτε, είναι πολύ σημαντικό να είναι απλά δοσμένα για να τα κατανοούμε όλοι και να είμαστε όλοι στην ίδια βάση. Να ξεκινάμε από ένα κοινό σημείο, ώστε να μπορέσουμε να κάνουμε την πορεία μας. Αυτός είναι και ο λόγος που η Ευρωπαϊκή Εταιρεία Διαβήτη Μεταβολισμού Παχυσαρκίας, τις οποίες ηγούμε εδώ και 10 χρόνια, είναι ανοιχτή στο κοινό και όχι μόνο στους γιατρούς. Πρέπει να μεταδίδεται αυτή η γνώση, γιατί έτσι αυτό το άνοιγμα είναι που θα βοηθήσει να αξιοποιηθούν ουσίες όπως η σεμαγκλουτίδη και τα ανάλογα, στα οποία αναφέρθηκε η συνέντευξή μας σήμερα, για να έχουμε ένα ουσιαστικό όφελος στην αλλαγή πλέον της υγείας μας σε βάθος χρόνου. Αυτή είναι η αξία. Να μπορούμε να τα καταλαβαίνουμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν εδώ μαζί μας.